Γεια σας φίλοι μου. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε το κλαδευτικό αλυσοπρίωνο μπαταρίας της σειράς Pro της Nakayama, το EC3000. Το EC3000 έρχεται με μοτέρ ισχύως 400W, χωρίς καρβουνάκια, λειτουργεί με μπαταρία τάσης 20V, έχει λάμα τύπου Carvin μήκους 25 εκατοστό με γρανάζι, αλυσίδα με βήμα 1 τέταρτο και πάχος οδηγών 1,1 χιλιοστά. Αυτόματη λίπαση της αλυσίδας με δοχείο λαδιού χωρητικότητας 60 ml και βάρος που αγγίζει τα 1,9 κιλά, χωρίς να έχουμε τοποθετημένη τη λάμα και την αλυσίδα. Στη συσκευασία του EC3000 δεν περιλαμβάνεται η μπαταρία και ο φορτιστής και θα πρέπει να αγοράσουμε ξεχωριστά με τον κωδικό EC3010 για το φορτιστή και EC3005 για την μπαταρία. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βλέπουμε το εγχειρίδιο χρήσης και στα ελληνικά, με λεπτομερείς εικόνες και οδηγίες για τη συναρμολόγηση, τη συντήρηση και την ορθή χρήση του αλυσοπρίωνου, την προστατευτική θήκη της λάμας, την αλυσίδα, τη λάμα, το κλειδί για το πλαϊνό καπάκι και το σφίξιμο της λάμας και της αλυσίδας και τέλος το αλυσοπρίωνο. Βγάζοντας το πριόνι από την άλυνο σακούλα και με μια γρήγορη ματιά περιμετρικά, αντιλαμβανόμαστε ότι πρόκειται για ένα καλωστημένο εργαλείο, το οποίο είναι φτιαγμένο από πολύ καλής ποιότητας υλικά. Η λαβή είναι επενδυμένη με ημίσχλωρο καουτσούκ με εξαιρετική αίσθηση λαβής και μηδενική ολίσθηση και στο επάνω μέρος της βρίσκεται ο διακόπτης ασφαλείας, ο οποίος θα πρέπει να πατηθεί πρώτος και στη συνέχεια η σκανδάλη του γκαζιού για να τεθεί σε λειτουργία το πριόνι. Το φρένο της αλυσίδας ενεργοποιείται με μία απλή κίνηση προς τα εμπρός και έτσι έχουμε μία έξτρα ασφάλεια ότι η αλυσίδα δεν θα περιστραφεί ακούσια. Η τάπα του δοχείου λαδιού ξεβιδώνεται εύκολα, χωρίς εργαλεία και αφού συμπληρώσουμε λάδι μπορούμε να ελέγχουμε εύκολα τη στάθμη του από τις δύο πλαϊνές διαφανείς οπές. Στο εμπρόστιο μέρος είναι προεγκατεστημένα μεταλλικά δόντια, τα οποία μας βοηθούν να κόψουμε με μεγαλύτερη σταθερότητα και ασφάλεια τα ξύλα και κυρίως τα κλαδιά, τα οποία είναι εύκαμπτα, ελαφριά και πάλλονται. Ενώ στο πίστιο μέρος υπάρχει κρίκος αγκίστρωσης του πρωινιού σε ζώνη εξάρτησης, για να μπορούμε να έχουμε τα χέρια μας ελεύθερα όταν σκαρφαλώνουμε σε κάποιο δέντρο ή όταν αυτό είναι απαραίτητο. Για να τοποθετήσουμε τη λάμα και την αλυσίδα, αφαιρούμε το πλαϊνό καπάκι, ξεβιδώνοντας το παξιμάδι και βλέπουμε στο εσωτερικό το γρανάζι του μοτέρ, τη βίδα του ρεγουλαδόρου και την οπή από την οποία βγαίνει το λάδι και διοχετεύεται στη λάμα και την αλυσίδα. Παίρνουμε την αλυσίδα και αφού βεβαιωθούμε ότι η κοφτερή μεριά των δοντιών είναι προς τα δεξιά, τοποθετούμε τους οδηγούς της αλυσίδας στην αυλάκωση της λάμας και στη συνέχεια, αφού περάσουμε την εγκοπή της λάμας στη βίδα συγκράτησής της, περνάμε την άλλη άκρη της αλυσίδας γύρω από το γρανάζι του μοτέρ και βάζουμε το ρεγουλαδόρο στην αντίστοιχη τρύπα, φροντίζοντας ώστε όλοι οι οδηγοί της αλυσίδας να είναι περασμένοι καλά στη θέση τους. Βιδώνουμε πάλι το πλαϊνό καπάκι ελαφρά με το χέρι και ελέγχουμε εάν το σφίξιμο της αλυσίδας είναι σωστό. Θα πρέπει οι οδηγοί της αλυσίδας να μην βγαίνουν από την αυλάκωση της λάμας και παράλληλα η αλυσίδα να περιστρέφεται με το χέρι με ευκολία. Όταν το πετύχουμε, σφίγγουμε καλά το παξιμάδι με το αντίστοιχο κλειδί. Βγάζουμε την μπαταρία από το κουτί της, η οποία είναι ιόντων λιθίου, έχει τάση 20V, χωρητικότητα 4 αμπερόρια και κουμπί με φωτεινή ένδειξη για τη στάθμη της μπαταρίας. Ο φορτιστής της μπαταρίας διαθέτει φωτεινές ενδείξεις και ανάλογα με το χρώμα αλλά και τον τρόπο που ανάβουν, καταλαβαίνουμε πότε η μπαταρία φορτίζει, πότε είναι πλήρως φορτισμένη, πότε δεν φορτίζει και αν η μπαταρία είναι κατεστραμμένη. Κουμπώνουμε καλά την μπαταρία στο πίσω μέρος του πριονιού και αφού βεβαιωθούμε ότι το φρένο είναι απενεργοποιημένο, πιέζουμε την ασφάλεια και τη σκανδάλη του γκαζιού και βλέπουμε ότι το πριόνι λειτουργεί κανονικά. Γεμίζουμε το δοχείο για την αυτόματη λίπανση της αλυσίδας με λάδι για αλυσίδες αλυσοπρίωνων και παίρνουμε τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας όπως γάντια αντικοπής,
γυαλιά προστασίας, μποτάκια ασφαλείας με προστασία δακτύλων, μπουφάν εργασίας και ξεκινάμε τις δοκιμές σε μια ξεραμένη βρικοκιά. Συνεχίζουμε με 2 ξερά και πολύ σκληρά ξύλα, όπως είναι το φκίνο και το αρμυρίκι. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση του αλυσοπρίωνου μπαταρίας Nakayama Pro EC3000, ενός εξαιρετικού κλαδευτικού αλυσοπρίωνου, το οποίο μας εντυπωσίασε για την ποιότητα των υλικών του, τις εξαιρετικές επιδόσεις στο κόψιμο ξύλων, αλλά και τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας του. Είναι ένα εργαλείο από το οποίο θα μείνει ικανοποιημένος ο επαγγελματίας και ο ερασιτέχνης χρήστης. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.